Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαι ο Δημήτρης και παρακολουθείτε το κανάλι μου Easy Do. Αυτή τη φορά θα ασχοληθούμε με τα αγαπημένα μας σταφύλια. Είναι ένα από τα πιο νόστιμα και ωφέλιμα φρούτα που υπάρχουν. Θα σας δείξω ένα πολύ απλό τρόπο πώς να μπορούμε να τα γευόμαστε όλο τον χρόνο. Ας ξεκινήσουμε. Και όπως σας είπα, η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή. Έχω κλείνει ήδη τα σταφύλια, τα έχω βγάλει και από τα κοτσάνια τους και είναι ολοκάθαρα. Τώρα, τι έχουμε να κάνουμε? Το πρώτο και κύριο είναι να τα γεμίσουμε μέσα στα βάζα. Έχω χρησιμοποιήσει περίπου 1,5 κιλό σταφύλια. Ανάμεικτα, δηλαδή και άσπρα και ροζέ και μαύρα. Και ο λόγος είναι ότι θέλω να σας δείξω ότι όποια ποικιλία και να χρησιμοποιήσετε, το ίδιο αποτέλεσμα θα έχετε. Δηλαδή μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε όλες τις ποικιλίες. Αυτό ήταν. Τώρα σε κάθε βάζο θα προσθέσουμε μία μεγάλη κουταλιά της σούπας καστανή ζάχαρη, δηλαδή περίπου 20 γραμμάρια ζάχαρη στο κάθε βάζο. Ωραία. Και θα τα γεμίσουμε με νερό. Τέλεια. Εννοείται ότι τα βαζάκια, τα βάζα, πρέπει να είναι αποστηρωμένα. Και πάντοτε, όποτε θέλουμε να κάνουμε κάποια πράγματα αποστήρωση, πάντα βάζουμε καινούργια καπάκια. Για να μην έχουμε προβλήματα, τα σφίγγουμε όσο πιο γερά μπορούμε. Έτοιμα! Τώρα θα τα βάλουμε στην κατσαρόλα. Όπως βλέπετε στην κατσαρόλα έχω βάλει μια πετσέτα για να μην σπάσουν τα μπουκάλια από το κοχλασμό και έχω γεμίσει μέχρι τη μέση νερό. Βάζουμε τα βάζα μέσα και καλύτερα να τα βάλουμε ανάποδα. Ωραία. Και το τελευταίο. Τώρα θα τα έχουμε σε δυνατή φωτιά μέχρι το νερό να βράσει. Και τώρα που άρχισαν οι κοχλασμοί, θα χαμηλώσουμε σε μέτρια θερμοκρασία, θα βάλουμε το καπάκι και θα τα αφήσουμε για περίπου 1 τέταρτο και μετά θα δούμε και τη συνέχεια. Ωραία, έχουν περάσει 15 λεπτά, όπως βλέπετε σιγοβράζει. Κλείνουμε ξανά το καπάκι, κλείνουμε και τη φωτιά και θα τα αφήσουμε εδώ πέρα για 2 με 3 ώρες να κρυώσει μόνο του. Και μετά είναι πολύ εύκολο, μετά έχουμε σχεδόν τελειώσει. Ας δούμε και τη συνέχεια. Και τώρα, αφού κρύωσε, βγάζουμε το καπάκι, θα το σβρώξει λίγο κατά εδώ, θα βάλω μία πετσέτα εδώ κάτω και θα τα βγάλουμε. Εδώ, εδώ και εδώ. Τώρα θα τα αφήσουμε
για 8 με 10 ώρες. Εγώ θα τα αφήσω μέχρι αύριο το πρωί και μετά θα μπορούμε να τα γυρίσουμε κανονικά. Λίγο ακόμα έμεινε και τελειώσαμε. Αυτή ήταν όλη η διαδικασία. Δεν είναι και τόσο δύσκολο και έχουμε έτοιμα τα σταφύλια μας για όλο τον χρόνο. Αν έχετε αμφιβολία, κάντε ένα μικρό βάζο εσείς και δοκιμάστε το. Και αν σας αρέσει, την επόμενη χρονιά κάντε όσα περισσότερα μπορείτε. Αυτά είχα να σας πω. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να σας βοήθησα. Σας εύχομαι όλους με υγεία και να είστε ευτυχισμένοι. Σας χαιρετώ.